Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μεζεδάκι με πρωταγωνιστή τη μελιτζάνα. Είναι πανεύκολη συνταγή, να την κάνετε γιατί είναι πεντανόστιμη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ έχω βάλει νερό, θα βάλω μία κουταλιά της σούπας αλάτι. Έτσι, ανακατεύω. Το αλάτι το βάζουμε για να ρίξουμε τις μελιτζάνες μέσα, ούτως ώστε όταν πικρίζει να τραβήξει την πίκρα. Υπάρχουν κάποιες μελιτζάνες οι οποίες είναι λίγο πικρές. Λοιπόν, τα αφήνουμε στην άκρη. Παίρνουμε μελιτζάνες και κόβουμε σε πάγος ενός πόντου. Θα τις ρίξουμε στο νερό και θα τις αφήσουμε τουλάχιστον για 20 λεπτά. Αφού κόψαμε τις μελιτζάνες, θα βάλουμε ένα πιάτο, θα πιέσουμε λιγάκι, έτσι, για να μείνουν οι μελιτζάνες μέσα στο νερό όλες, ούτως ώστε να μην υπάρχει πρόβλημα για να ξεπεκρίσουν. Παίρνουμε ένα μπολ και θα βάλουμε 150 γραμμάρια φρυγανιά τριμμένη, 150 γραμμάρια αλεύρι, 150 γραμμάρια παρμεζάνα. Μπορείτε να βάλετε κάποια γραβιέρα ή κάποιο άλλο τυρί αν θέλετε εσείς. Εντάξει. Λίγο θυμάρι. Πιπέρι. Αλάτι, όχι πάρα πολύ γιατί έχουμε το τυρί, λίγη καπνιστή πάπρικα, και ανακατεύουμε. Σε ένα μπολ έχω σπάσει 4 αυγά, θα βάλω 80 γραμμάρια γάλα, ανακατεύω, ωραία, και είμαστε έτοιμοι. Περιμένουμε λιγάκι για τις μελιτζάνες να ξεπικρίσουν, να είμαστε σίγουροι ότι είναι ξεπικρισμένες και θα συνεχίσουμε σε λίγο. Αφήσαμε 20 λεπτά τις μελιτζάνες μας. Έτσι, θα τις βάλουμε σε ένα σουρωτήρι. Λοιπόν, εδώ έχουμε το μείγμα μας, έτσι, εδώ είναι το αυγό μας και αλεύρι. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Ανάβουμε το φούρνο μας 180 βαθμούς αντιστάσεις. Σε ένα ταψί έχω βάλει λαδόκολλα, έτσι, και έχω πασπαλίσει με λίγο λάδι, ελαιόλαδο, γιατί δεν θέλουμε να ροφήξουμε πολύ λάδι. Και αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να αλευρώσουμε, να περάσουμε από αυγό και μείγμα. Το βάζουμε στη λαδόκολλα, συνεχίζουμε
Περνάμε αυγό. Πιστέψτε με, γίνεται φανταστικό, έτσι, με ζεδάκι. Θα λιώσει και το τυρί και θα γίνει πεντανόστιμο. Λοιπόν, εφόσον γεμίσαμε το ταψί, θα πάρουμε λίγο βούτυρο. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και λάδι, όμως γίνεται πιο νόστιμο με το βούτυρο. Έτσι, και θα κόψετε από ένα μικρό κομματάκι και θα το βάλετε στη μέση για να μπορέσει να ψηθεί η μελιτζάνα μας. Θα ψήσουμε στους 180 βαθμούς αντιστάσεις, έτσι, μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Εγώ θα τα απασπαλίσω και με λίγο τυράκι από πάνω. Τώρα θα σας δείξω. Μπορείτε να πάρετε λίγη παρμεζάνα και να την βάλετε έτσι, λίγο από πάνω, εντάξει, έξτρα. Αν θέλετε δεν βάζετε και καθόλου, έτσι, δεν είναι υποχρεωτικό αυτό. Λοιπόν, πάμε για ψήσιμο. Οι μελιτζάνες μας είναι έτοιμες, εντάξει. Καλό είναι να τις βάλετε σε χαρτί κουζίνας, ούτως ώστε αν έχει λάδι να το ρουφήξει. Να τις φτιάξετε όλοι και όλες, είναι φανταστικές, έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!